Γεια σας φίλοι μου, Μάρκος Μπερνάκης εδώ πέρα από το katsounes.gr, όπου μπορείτε να βρείτε τη μεγαλύτερη ποικιλία χειροποίητων κριτικών μπαστούνιών. Ανθεκτικών, φτιαγμένο με τον παραδοσιακό τρόπο, με περίσσιο μεράκι και πάντα με σεβασμό στην ίδια την παράδοση. Σε αυτό το βίντεο έχω να σας αποκαλύψω το δώρο έκπληξη του Μάριου προς το Θανάση. Βέβαια, αφού έχω επιβεβαιώσει ότι έχει παραλάβει ήδη το δέμα του, για να μην κάνω καμιά γάφα. Λοιπόν, χειροποίητη, κριτική, ανθεκτική, ιδιαίτερη, με τη δική μας σφραγίδα, έτσι, από ξύλο πρίνου η συγκεκριμένη μπαστούνα, 700 γραμμάρια το βάρος της, είναι πάρα πολύ ελαφριά, πράγμα που σημαίνει ότι μπορείτε, ο Θανάσης μπορεί να την έχει σε οποιαδήποτε χρήση θελήσει, για πεζοπορία, για βόλτα, για εξόρμηση, οπουδήποτε μπορεί να την χρησιμοποιήσει. Κοιτάω λίγο το σκονάκι μου για να σας πω και άλλα χαρακτηριστικά από την κατσούνα. 1,35 το ύψος της και 9 εκατοστά η περίμετρος του ξύλου. 1,35 όπως βλέπετε για μένα που είμαι 1,75 είναι αρκετά ψηλή. Αυτό εδώ είναι λάθος να κρατάω αν κάνω μεγάλες αποστάσεις, γιατί πολύ πιθανό να τραυματίσω τους μυς μου. Ωστόσο ο καθένας έχει την επιλογή να τη φέρει και να την κόψει στο ύψος που τον βολεύει. Ποιο είπαμε ότι είναι το σωστό ύψος? Πάω λίγο πιο πίσω για να σας δείξω. Κάπου εδώ, λίγο πιο πάνω δηλαδή από τη μέση, έτσι ώστε ο αγώνας μας να κάνει ορθή γωνία. Και μια που γύρισα, δείτε και την πλουζίτσα μου, γιατί στο katsounes.gr, όπου θα δείτε τη μεγαλύτερη ποικιλία χειροποίητων κριτικών μπαστούνιών, μπορείτε να βρείτε και άλλα προϊόντα τα οποία θα σας βοηθήσουν για τις εξορμήσεις σας στη φύση. Ζεστά το χειμώνα, δροσερά το καλοκαίρι, για να βγαίνετε με στυλ, με ασφάλεια και να εξερευνήσετε όλο αυτό το ωραίο πράσινο και το μπλε που έχει αυτή η πανέμορφη χώρα. Λοιπόν, έχω να σας πω κάτι άλλο. Α, έχω να σας πω, πώς δεν έχω να σας πω. Είπαμε ότι είναι ιδιαίτερη, είναι ξεχωριστή, την κάναμε και προσωποποιημένη χαράσοντας πάνω το όνομα του παραλήπτη. Θανάσης, υπέροχη. Θανάση, έχεις δέμα. Μόλις σου ήρθε από το φίλο σου τον Μάριο. Τώρα κάπου εδώ εγώ πρέπει να σας αφήσω, γιατί έχω να ετοιμάσω και άλλα δεματάκια. Να σας δείξω και μια κριτική βούρια, έτσι, η οποία είναι η τσάντα ουσιαστικά που κρατούσαν οι βοσκοί και βάζαν το τυράκι τους, τη ρακούλα τους, το νεράκι τους όταν ανέβαιναν στα μητάτα τους. Μία κατσούνα από ξύλο ροδιάς. Η συγκεκριμένη κατσούνα είναι επιλογή του Αχιλλέα. Είναι βαριά για καθημερινή χρήση. Και το ύψος της είναι στο 1,28. Πάλι μου είναι ψηλή όπως βλέπετε εδώ. Είναι ανοιχτόχρωμο ξύλο. Και δεν είναι πλέον διαθέσιμη στο katsounes.gr. Για να μην χάσετε λοιπόν άλλη μία κατσούνα, βιαστείτε και μπείτε στο katsounes.gr, όπου θα βρείτε σίγουρα κάτι να ταιριάζει στη δική σας περίπτωση ή στην περίπτωση που θέλετε να την κάνετε δώρο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, σας χαιρετώ. Γεια σας.